κάνετε δημοτικού σχολείου Νάμσας. Κάναμε ένα πρόγραμμα για την τεχνητή νοημοσύνη και φτιάξαμε 5 αφίσες, μία κάθε ομάδα. Κάθε ομάδα σας παρουσιάζουμε την αφίσα μας και το σύνθημά μας. Εικονική πραγματικότητα, αλήθεια ή ψέμα. Ναι στο παιχνίδι, όχι στο βιντεοπαιχνίδι. Ναι στην πραγματικότητα, όχι στην παρέστηση. Το αληθινό παιχνίδι είναι χαρά. Η εικονική πραγματικότητα μήπως σε παγιδεύει?